οι παίκτες του Ιωνικού κατευθύνονται προς την εξέδρα των φανατικών οπαδών της ομάδας. Μετά και τη σημερινή νίκη τους είναι ασφαλώς ένα από τα μεγάλα φαβορί για την έξοδό τους στην Ευρώπη για πρώτη φορά στην ιστορία της ομάδας. Ο Ιωνικός καταφέρνει αυτόν τον πολύ μεγάλο στόχο που έθεσαν από την αρχή της περίοδου ο Νίκος Κανελάκης και ο Σέρτζιο Μαρκαριάν. Ύστερα από 4 χρόνια με μεγάλη προσπάθεια και με σοβαρή δουλειά κατορθώσαμε αυτό το στόχο που είχαμε βάλει 4 χρόνια πριν. Το θέμα δεν είναι να βγει μια ομάδα στην Ευρώπη. Οπωσδήποτε για τον Ιωνικό είναι κάτι πρωτόγνωρο. Βγήκε η πρώτη φορά στην ιστορία του, εφόσον φυσικά, όπως είπα, το αποτέλεσμα με την ΑΕΚ θα είναι να κερδίσει η ΑΕΚ. Και το σοβαρότερο απ' όλα είναι ότι οι ευθύνες μας είναι μεγαλύτερες, γιατί πρέπει να παίξουμε πάρα πολύ καλό ποδόσφαιρο στην Ευρώπη για να αποδείξουμε ότι δικαιωματικά θα είμαστε μέσα στο χώρο αυτό. Μουτσοτρίγκο με το Χουζούρι. Πάντα ο Μουτσοτρίγκο, σέντρα για τον Φρούσο, πέναλτι δίνει ο Μπέγκος. Ο Φρούσος βρέθηκε στο έδαφος μες στην περιοχή, στον αμαρκάρισμα με τον Αναστασιάδη. Ο Μπέγκος έδωσε το πέναλτι, Φρούσος απέναντι στο Θέμελη. Λίγα μετραφόρα από τον Φρούσο, 1-0. Γκολ για τον Ιωνικό από το εύστοχα εκτελεσμένο πέναλτι του Φρούσου. Ο Θέμελης έπεσε στην άλλη γωνία. Ο Ιωνικός ανήκει το σκορ στο 20. Το σκοπό ήταν καθαρά να κερδίσει μια θέση στην Ευρώπη. Πιστεύω μέχρι τώρα δεν κερδίσουμε τίποτα, αλλά με κανονικά αποτέλεσμα στον αγώνα που παίζουν τώρα ΑΕΚ Ξάνθη, πιστεύω που θα είμαστε στην Ευρώπη. Για μας είναι πολύ καλό και είμαι πολύ ευχαριστημένος με τους παίχτες μου, όχι μόνο για σήμερα, για όλο του χρόνο, για τον κύριο Κανελάκης, για τον κύριο Σαχιλίδης, για τους βοηθούς μου που έκαναν πολύ καλή δουλειά με μεγάλη συνεργασία για μας. Είμαι πολύ ευχαριστημένο με όλους. Τελείω Αφάς χαμηλά, έξω για το Μουτσοτρίγκο, το σουτ 2-0. Κομπίνα από τους παίκτες του Ιωνικού. Ο Αφάς αντί να βγάλει σέντρα στην περιοχή σε αυτό το φάουλ, έδωσε την μπάλα στο Μουτσοτρίγκο. Έτσι ο Ιωνικός με αυτό το σουτ του Μουτσοτρίγκο κάνει τα τράματά του 2. Κάπως έτσι ολοκληρώθηκε η χρονιά για τον Ευρωπαίο Ιωνικό. Η ομάδα της Νεάπολης, μετά από τα πρώτα χρόνια που έπαιξε το ρόλο του ασανσέρ μεταξύ πρώτης και δεύτερης εθνικής, πέτυχε το ακατόρθωτο: να πάρει μέρος σε μια ευρωπαϊκή διοργάνωση στο κύπελλο UEFA. Θα μπορούσαν να αραδιαστούν χίλιοι λόγοι για να χαρακτηρίζουν τη φετινή πορεία του Ιωνικού. Ουσιαστικά όμως είναι 3: η παρουσία του Νίκου Κανελάκη, η βοήθεια του Σέρτζιο Μαρκαριάν και ο κορμός της ομάδας που αποτελείται από τους ίδιους παίχτες για πολλά χρόνια. Η χρονιά άρχισε ιδανικά για τον Ιωνικό. Στα 4 πρώτα μάτς η ομάδα πήρε 3 νίκες και φρενιά ισοπαλία, αν και υποχρεώθηκε να ξεσπιτωθεί στο στάδιο Καραϊσκάκη λόγω έργων στη Νεάπολη. Πολλοί κόσμος στην περιοχή στα κάρε του Μιχόπουλου. Ο Αντριόλη πλασαριστά έξω για τον Παχατουρίδη του σεντράρι. Στο δεύτερο δοκάρι, μεγάλη ευκαιρία και το γκολ από τον Κορνίλιους. Το γκολ, η μπάλα έχει περάσει τη γραμμή, όπως δείχνει ο Ψυχομάνης. Κοιτάξτε εδώ τα πανηγύρια. Ο Νιγηριανός που δικαιώνει το Σέρτσιο Μαρκαριάν με τη συμπλήρωση 86 λεπτών αγώνα και κάνει το 1-0 για τον Ιωνικό. Αφάς για τον Αντριόλη. Αφάς και πάλι απέναντι για τον Ξανθόπουλο που είναι μόνος του. Η σέντρα, ο Αντριόλη, κεφαλιά, η μπάλα στα δίχτυα, είναι ισοφάριση για τον Ιωνικό. Παρά τις διαμαρτυρίες των παιχτών του Πανιωνίου και του 300. Κλάιβιτς που έχει προωθηθεί. Αντριόλη. Το αριστερό σουτ, καλό σουτ, εκπληκτικό γκολ από τον Πάολο Αντριόλη στο 32ο λεπτό του παιχνιδιού. Ένα θεαματικότατο γκολ από τον Βραζιλιάνο του Ιωνικού. Αντριόλη με φάλτσο, η μπάλα στο δοκάρι και στα δίχτυα. Εκπληκτικό και αυτό το γκολ από τον Βραζιλιάνο. Εκπληκτικό παιχνίδι, παρακολουθούμε στο στάδιο Καραϊσκάκη. Ο Φίλης κατέβασε, Παχατουρίδης, μεγάλη παλιά για τον Μπρούστερ.
παίρνει την κεφαλιά από τον Μετσιόπουλο. Αφάς για τον Αντριόλη, σε θέση για γκολ. Το πραγματοποιεί ο Ξανθόπουλος με τη συμβολή του Δελιγιάννη. Οι παίκτες του Ιωνικού πανηγυρίζουν και οι φίλαθλοι στην εξέδρα. Στο τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων του παιχνιδιού, ο Ιωνικός ξαναπαίρνει και βάλει στο σκορ. Ο Δελιγιάννης είναι αυτός στον οποίο χρεώνεται τον γκολ, με το οποίο Πανιώνιος χάνει. Το ένα από τα 3 γκολ που πέτυχε σήμερα ήταν καταπληκτικό. Χειροκροτήθηκε από όλους τους φιλάθλους. Δεν ξέρω πόσο σκέφτηκε σε εκείνη την ώρα ότι θα πήγαινε η μπάλα στο συγκεκριμένο σημείο. Εντάξει, ήταν ωραίο. Αυτό δείχνει ότι ο Θεός είναι μαζί μου και μαζί μας. Αυτό είναι το... Ναι. Και αυτό είναι το πιο βασικό για μας. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένοι για όλοι και περισσότερα το πρόεδρο που έχουμε. Ο Μπρούστερ αμέσως στο σουτ και ένα εκπληκτικό γκολ. Ένα πανέμορφο γκολ από τον Μπρούστερ, ο οποίος το πανηγυρίζει με έναν ιδιαίτερο τρόπο. Να που μετά από την πολύ μεγάλη χαμένη ευκαιρία για τον Ιωνικό, σε μια ακόμη φάση που πιάστηκε στον ύπνο η άμυνα του Άρη, ο Γκρέγκ Μπρούστερ με ένα κεραυνό αφήνει άναυδο τον Κατεριανάκη και ο Ιωνικός προηγείται 0-1. Ο Αντριόλη πρόλαβε και γυρίζει για τον Φρούσο και αυτός για τον Κορνίλιου σε καλή θέση. Θα κάνει μόνο στην προσπάθεια. Απέναντι από τον Κυπουρό έχει κλειστεί όμως από 3 παίκτες. Νταρακλίτσας θα κάνει το σουτ. Επιμένει ο Ιωνικός με τον Αφάς. Νέο σουτ, πέθει ο Κυπουρός. 1-1. Ισοφάρισε ο Ιωνικός στο 18ο λεπτό του αγώνα. 1 λεπτό μετά τον γκολ της Καβάλας. Παχατουρίδης για τον Αντριόλη. Θα γίνει η σέντρα από τον Βραζιλιάνο. Κεφαλιά του Φρούση. Μπάλα στον Αντριόλη. Το σουτ. 2-1. Προηγείται ο Ιωνικός στο 51ο λεπτό με τον Αντριόλη. Όταν κέρδισε την μπάλα μετά την κεφαλιά του Φρούσου, έκανε απευθείας το σουτ. Ο Κυπουρός δεν μπόρεσε να αντιδράσει. 2-1. Προηγείται η ομάδα της Νεάπολης. Και πάλι ο Αφάς. Άνοιξε για τον Παχατουρίδη. Θέλει να αποφύγει τον Ουντέζε. Έδωσε πέναλτι ο Τσαγκαράκης σε αυτή την προσπάθεια του Παχατουρίδη να αποφύγει τον Νιγηριανό, τον Ουντέζε. Και είναι κόκκινη στον Ουντέζε. Για διαμαρτυρία δέχτηκε δεύτερη κίτρινη η Καβάλα με 9. Ο Αντριόλη στο πέναλτι για τον Ιωνικό απέναντι από τον Φώτη Κυπουρό. 3-2 προηγείται ο Ιωνικός 1 λεπτό μετά το τέρμα της Καβάλας, το τέρμα της ισοφάρισης. Ο Αντριόλη με χτύπημα πέναλτι δίνει προβάδισμα και πάλι για τον Ιωνικό. Νταρακλίτσας περνά για τον Αντριόλη, αυτός πατά για τον Νταρακλίτσα σε καλή θέση. Έχουμε πέναλτι. Δεύτερο πέναλτι για τον Ιωνικό μετά το χέρι του Πεγκλή που ανέκοψε την μπάλα στην πάσα του Νταρακλίτσα. Και πάλι ο Αντριόλη στο πέναλτι για τον Ιωνικό. Το σούτ του Αντριόλη 4-2. Ο Ιωνικός στο 90 λεπτό του αγώνα με το έκτο τέρμα του Αντριόλη στην εφετινή περίοδο κατακτά τους 3 βαθμούς της νίκης. Ιωνικός Καβάλα 4-2. Τις επόμενες 6 αγωνιστικές ο Ιωνικός περνάει την κρισιμότερη καμπή της περίοδου. Χάνει από Παναθηναϊκό, Ολυμπιακό, ΑΕΚ, Ηρακλή και Ξάνθη, ενώ κερδίζει μόνο τον Εθνικό. Το έδαφος αρχίζει να τρίζει, ενώ ήδη ακούγονται διάφορα σενάρια για τον Πάολο Αντριόλη που τελικά θα φύγει το Δεκέμβριο για τον Άρη και τον Χαριλάου. Αντριόλη για τον Παχατουρίδη που έχει χώρο να κάνει τη σέντρα όπως επιθυμεί. Παχατουρίδη στον Μπρούστερ, το σούτ, πάρα στα δίχτυα 1-0 ο Ιωνικός. Να λοιπόν που ο Ιωνικός ανοίγει το σκορ μέσα στο Ολυμπιακό στάδιο της Αθήνας το 36 με τον Μπρούστερ που πετυχαίνει το δεύτερο γκολ στο πρωτάθλημα. Ο Σκοτσέζος, θα λέγε κανείς μια φάση που μύριζε γκολ, καθώς έγινε εξαιρετικά το 1-2 μεταξύ των παικτών του Ιωνικού και υπήρξε ολόκληρη η αριστερή πλευρά της άμυνας του Παναθηναϊκού ακάλυπτη. Ο Μπρούστερ λοιπόν εδώ ανοίγει το σκορ πετυχαίνοντας το δεύτερο εφετινό του τέρμα με τα χρώματα του Ιωνικού. Εδώ ο Παχατουρίδης που σας είπαμε ότι είχε όλο το χώρο να κάνει τη σέντρα όπως